Σεβόμαστε και τη μνήμη της Γεωργίας Βασιλιάδου και την κυρία Γιώχανσον και όλους, έτσι, προς Θεού. Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Παρακαλώ. Όταν ο ιστορικός του μέλλοντος θα ανοίξει να διαβάσει τα πρακτικά της σημερινής συνεδριάσεως με θέμα της σύστασης Εξεταστικής Επιτροπής για την Υγεία, θα δει ότι ο αρχηγός της αξιωματικής αντιπολιτεύσεως επί 21 λεπτά και 44 δευτερόλεπτα τη λέξη υγεία δεν την είπε. Ούτε τη λέξη εξεταστική δεν είπε. Προσπάθησε επί 21 λεπτά και 44 δευτερόλεπτα και όλη του τη δευτερολογία ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος, μιλώντας για Γεωργία Βασιλιάδου, Θεός χωρέστην, μιλώντας για ελληνικές κωμωδίες, να αποφύγει να αναφερθεί στο θέμα της σημερινής συζήτησης. Και αυτό γιατί. Αυτό γιατί τους καίνε και τα δύο. Το πρώτο που καίει τον αρχηγό της αξιωματικής αντιπολίτευσης είναι η συζήτηση για την εξεταστική για την υγεία. Και θα εξηγήσω ακριβώς για ποιο λόγο. Και το δεύτερο είναι ότι επετέθη μια συμφωνία. Εγώ θυμάμαι πριν από λίγες μέρες εδώ, όταν μαζί με τα παπαγαλάκια των εφημερίδων που εκδίδονται χωρίς να πληρώνουν κρατήσεις, ΦΠΑ, ασφαλιστικές εισφορές, μιλώ για το Βήμα και τα Νέα, εκεί θα μπορούσε κάλλιστα ο ένας διευθυντής των Νέων να πουλήσει το κότερό του και να τη βγάζει την εφημερίδα αν θέλει, έναντι των άλλων εφημερίδων που πληρώνουν κανονικά τις κρατήσεις, είχαν πρωτοσέλιδα ότι δεν θα κλείσει συμφωνία, ότι η συμφωνία βούλιαξε, ότι η κυβέρνηση αυτή θα συρθεί σε εκλογές μέχρι το Πάσχα, γιατί δεν θα υπάρξει καμία συμφωνία. Ότι οι θεσμοί, η Ευρωπαϊκή Ένωση, το Δουνουτού μας έχουν πετάξει όλους απ' έξω. Και τελικά η συμφωνία έκλεισε. Τελικά, για πρώτη φορά μετά από 7 χρόνια, ακούστηκε η λέξη θετικά μέτρα. Και γιατί η συμφωνία αυτή δεν περιλαμβάνει κανένα μέτρο ελληνικό προς τον ελληνικό λαό. Για πρώτη φορά μιλάμε για μείωση του έμφυα. Για πρώτη φορά μιλάμε για παροχές εκείνους οι οποίοι υποφέρουν. Για πρώτη φορά προχωράει η κυβέρνηση σε θερμοθέτηση μέτρων, όπως τα κόκκινα δάνεια και επαναδιαγραμμάτωση των επιχειρηματικών δανείων, εξωδικαστικός συμβιβασμός, που θα δώσει ανάσα 400.000 επιχειρήσεις, θα δημιουργήσει 600.000 θέσεις εργασίας. Γι' αυτό ακριβώς θα πρέπει να απολογηθεί η αξιωματική αντιπολίτευση. Και όχι για όλα αυτά τα οποία ακούγονται εδώ με αναφορές στην παλιά ελληνική κωμωδία. Διότι ο ελληνικός λαός ζει ένα δράμα. Και ζει ένα δράμα γιατί κάποιοι κάποτε αποφάσισαν να στηρίξουν τον Γιώργο Παπανδρέου όταν κατήργησε το σύνολό τους επικουρικές συντάξεις. Όταν συμφώνησε ο Βενιζέλος μαζί με τον Σαμαρά να κουρέψουν με το PSI τα ασφαλιστικά ταμεία, να διαλύσουν τα νοσοκομεία, να διαλύσουν τη δημόσια περιουσία, τα πανεπιστήμια, να οδηγήσουν στην εξαθλίωση τον ελληνικό λαό, τους ομολογιούχους. Ποιοι τα συμφώνησαν αυτά, ποιοι τα στήριξαν? Η συμμαχία Νέας Δημοκρατίας ΠΑΣΟΚ, Νέας Δημοκρατίας που επέλεξε αντί να επιτεθεί στον Γιώργο Παπανδρέου και να τον οδηγήσει από τότε σε Εξεταστική Επιτροπή και να προχωρήσει σε ρήξη με το σχέδιο υποδούλωσης της Ελλάδος στα μνημόνια, να γίνει ο συνήγορος υπεράσπισης. Και σήμερα βλέπουμε τη Νέα Δημοκρατία του Κώστα Καραμαλή να ακολουθεί τη γραμμή του Αντώνη Σαμαρά. Να υπερασπίζεται τον Βενιζέλο για τα υποβρύχια, να μην τολμάει να πει τη λέξη Παπαντονίου, πήρανε και τον ιό Παπαντονίου στα νέα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας. Να μην αναφέρεται στην εποχή Καραμαλή και να στηρίζει τον Γιώργο Παπανδρέου αντί για τον Γεωργίου. Και για να πάμε να δούμε στην υγεία τι ακριβώς έγινε. Για να δούμε ακριβώς για ποιο λόγο ακολουθείτε αυτή τη συμπεριφορά. Ξέρετε, ένας από τους πιο παλιούς κοινοβουλευτικούς που είχα την τύχη να τον έχω δάσκαλο εδώ, ήταν ο πατέρας του σημερινού αρχηγού της Εξωματικής Αντιπολιτεύσεως, ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, ο οποίος τότε δεν υπήρχε το Google, έλεγε πριν από κάθε συζήτηση: ανατρέξτε στα παλιά πρακτικά. Διαβάστε τις ομιλίες των άλλων εκπροσώπων που ήταν τότε στην αντιπολίτευση, συμπολίτευση. Ανέτρεξα λοιπόν σε αυτά τα πρακτικά. Και σήμερα θα καταρρεύσουν τα δύο επιχειρήματα που χρησιμοποίησε ο αρχηγός της Εξωματικής Αντιπολιτεύσεως για την Εξεταστική Επιτροπή για την Υγεία. Τι μας είπε εδώ? Η δικαιολογία η πρώτη ήταν γιατί δεν κάνουμε Εξεταστική Επιτροπή από το 1996 και την κάνουμε το 1997.
Και η δικαιολογία ήταν γιατί το 1996, για 1,5 μήνα, ήταν γραμματέας ο κύριος Κουρουπλής. Θέλω λοιπόν να ανατρέξω στην επιστολή της κυρίας Ντόρας Μπακογιάννη, αρχηγό τότε του κόμματος ΔΣ, 1% πήρε σε εκλογές. Κατέρευσε, Δημοκρατική Συμμαχία. Η οποία στις 12 Απρίλου του 2011, με αριθμό πρωτοκόλλου επικαίρων επερωτήσεων 18, καταθέτει επερώτηση στον τότε Υπουργό Υγείας και Κοινωνικής Αλληλεγγύης, στον κύριο Ανδρέα Λοβέρδο. Ποιο είναι το αντικείμενο της ερωτήσεως αυτής? Η επιστολή στην οποία έστειλε τότε, ως αρχηγός κόμματος τότε, ήταν αρχηγός κόμματος, μετά βέβαια δεν ξαναμπήκε στη Βουλή, γιατί ποτέ δεν ψηφίστηκε ως αρχηγός κόμματος από τον ελληνικό λαό, επέστρεψε στη Νέα Δημοκρατία και άρχισε να παρακαλάει τον κύριο Αντώνη Σαμαρά, τον οποίο εξύβριζε και ο οποίος έριξε τον πατέρα της από την κυβέρνηση να την ξαναπάρει κοντά του. Άρχισε τότε στην ανακοίνωση την οποία έκανε και στην επιστολή που έστειλε προς αρχηγούς των κομμάτων για την εξεταστική στην υγεία, να προτείνει εξεταστική για την υγεία, λέγοντας ότι πρόκειται για ένα δίστακτο κερδοφόρο παιχνίδι ενός ευρύτερου κυκλώματος ανθρώπων με τη φαρμακευτική δαπάνη και ειδικότερα τα ιατρικά υλικά που αγοράζονται σε τιμές όχι απλώς διπλάσεις αλλά συχνά πολλαπλάσεις πραγματικού κόστους. Για πότε πρότεινε η κυρία Μπακογιάννη τη σύσταση Εξεταστικής Επιτροπής? Για τα τελευταία 10 χρόνια. Δηλαδή, από το 2001 και μετά. Δεν ήξερε η κυρία Μπακογιάννη ότι ο κύριος Κουρουπλής ήταν τότε γραμματέας του 96 με το 97 για να ζητήσει πιο πριν? Όχι. Αλλά δεν ήθελε πιο πριν. Γιατί όπως αποδεικνύεται, η τότε συμμορία Σιμίτη είναι σήμερα εκείνη η πολιτική ομάδα η οποία στηρίζει τη Νέα Δημοκρατία και συνδιαλέγονται μαζί προκειμένου να αποτελέσουν την κοινή δύναμη και συνευρίσκονται μαζί για να χτυπήσουν την κυβέρνηση που αποφάσισε να χτυπήσει τη διαπλοκή και τη διαφθορά. Και πάμε στην επόμενη δημοσίευση. Το Βήμα. Διαβάζω επιλέξει το Βήμα, το οποίο θα σας θυμίζω κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, του οποίου ο εκδότης, ο γιος του εκδότη, ήταν βουλευτής Νέας Δημοκρατίας. Αγριεύει ο πόλεμος στην οικογένεια της κεντροδεξιάς, με την κυρία Ντόρα Μπακογιάννη να επιμένει την ανάγκη σύσταση Εξεταστικής Επιτροπής για την Υγεία. Η πρόεδρος της Δημοκρατικής Συμμαχίας, αν και διαψεύδει ότι είχε στόχα στο συγκεκριμένα πρόσωπα και ειδικά από το χώρο της Νέας Δημοκρατίας, με επιστολή που έστειλε στους πολιτικούς αρχηγούς, ζήτησε τη συνένεσή τους ώστε να συσταθεί η Εξεταστική Επιτροπή, ενισχύοντας με αυτόν τον τρόπο τα σενάρια ότι έχει στο επίκεντρό της κριτικής τον αντιπρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας, κύριο Δημήτρη Αβραμόπουλο. Πολλά έμπειρα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας, επιμένω ο κ. Ψυχάρης, βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, θεωρούν ότι με την κίνησή της αυτή δεν στοχεύει μόνο στους υπουργούς υγείας των κυβερνήσεων Καραμαλή, αλλά πρωτίστως τον κ. Αβραμόπουλο και δευτεροδότες τον κ. Νικήτα Κακλαμάνη, σημερινό αντιπρόεδρο της Βουλής και μέλος της Νέας Δημοκρατικής Ομάδας. Και στέλνει ένα μήνυμα στη Ριγίλης, προσέξτε το μήνυμα, που λέει το Βήμα του Ψυχάρη. Ουσιαστικά με την ενέργειά της, όπως λένε τα ίδια στελέχη της Νέας Δημοκρατίας στο παρασκήνιο, προειδοποιεί την ηγεσία της Νέας Δημοκρατίας ότι αν επιχειρηθεί η εμπλοκή της στην υπόθεση της Siemens με γαλάζια συμφωνία, θα υπάρξει με τοπική σύγκρουση. Αυτή είναι η πεμπτουσία της πολιτικής λογικής. Πάμε μάγκες να τα βρούμε για να μην ανοίξει μύτη. Πάμε να τα βρούμε για να μην ανοίξει μύτη. Μη με μπλέξεις τη Siemens, γιατί άμα με μπλέξεις τη Siemens, θα σου μπλέξω δύο υπουργούς της κυβέρνησης Καραμαλή, της οποίας συμμετείχε. Και το πιο ωραίο είναι το παρακάτω. Το καρφί λοιπόν ήρθε λίγο αργότερα. Συνεχίζω να διαβάζω Βήμα. Όταν δεν θέλησε να μιλήσει επί της ουσίας για τις ευθύνες της κυβέρνησης Καραμαλή, αλλά ανέφερε με νόημα, ανοίγουν εισαγωγικά, Ντόρα Μπακογιάννη, η αδερφή του σημερινού αρχηγού. Δεν υπάρχει υπουργικό συμβούλιο που συζητήθηκε το θέμα της υγείας, που εγώ να ήμουν παρούσα. Λίγο αργότερα, οι ίδιοι και οι βουλευτές της ΔΣ κατέθεσαν επίκαιρη ερώτηση στη Βουλή για το ίδιο θέμα, ζητώντας από τον αρμόδιο υπουργό κ. Λοβέρδο να εξηγήσει ποιοι ήταν οι διάμεσοι στους οποίους αναφέρθηκε, ποιοι πλούτησαν παράνομα από την υπόθεση της υπερτιμολόγησης την τελευταία δεκαετία των φαρμάκων, των ιατρικών υλικών, εμβολίων κ.ο.κ. και αν το κράτος προτίθεται να διακινήσει τις διαδικασίες επιστροφής του παράνομου πλούτου. Καταθέτω στη Βουλή λοιπόν για να έχουν όλοι οι συνάδελφοι βουλευτές την επίκαιρη επερώτηση της κυρίας Ντόρας Μπακογιάννη ως αρχηγού του κόμματος ΔΣ τότε εναντίον της Νέας Δημοκρατίας και το Βήμα, το οποίο θα πρέπει να το κρατούμε στα πρακτικά μας αρκετά συχνά για να δούμε ποια είναι ακριβώς τα παιχνίδια τα οποία παίχθηκαν. Γιατί γίνεται όμως όλο αυτό? Γίνεται όλο αυτό
διότι στον τομέα της υγείας, όπως και στον τομέα των εξοπλιστικών, υπήρχε η ομερτά της συγκάλυψης. Δεν σε πειράζω, κύριε Βενιζέλο, για τα υποβρύχια, για να μην μου ανοίξεις άλλες ιστορίες του παρελθόντος. Δεν θα παραπέμψουμε τον κύριο Παντωνίου, είτε θα τον παραπέμψουμε, αλλά ο αρχηγός εξωματικής αντιπολίτευσης θα έχει συνάχη, η κυρία Γεννηματά θα έχει λαρά, κανείς εδώ από τους αρχηγούς των δύο κομμάτων, για να μην παραξηγηθεί ο κύριος Παπαντωνίου, και βεβαίως tweet συναδέλφων βουλευτών από τη μεριά της Νέας Δημοκρατίας και του Αντιπρόεδρου που ήταν παρόν, ο οποίος παρουσίαζε τις θέσεις που ο κύριος Παπαντωνίου είχε πάρει κατά της σύστασης της Επιτροπής της Προανακριτικής της Βουλής. Αυτά, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, δείχνουν ξεκάθαρα ότι έχουμε υποχρέωση να προχωρήσουμε σε αυτή την εξεταστική και να ανοίξουν τα πάντα. Και να αποδοθούν οι ευθύνες σε όποιον και να ανήκουν. Και η παραγραφή βεβαίως και δεν υπάρχει. Και τη μη παραγραφή τη λένε ακριβώς στην ίδια επερώτηση η οποία είχε κατατεθεί, αλλά και στις απαντήσεις του τότε Υπουργού Υγείας για την υπόθεση των φαρμάκων. Για να ανοίξουμε τους λογαριασμούς των γιατρών και να δούμε ποιοι γιατροί πλούτησαν από μίζες, από φαρμακευτικές εταιρείες, ποιοι έχουν στην Ελβετία καταθέσεις αρκετών εκατομμυρίων ευρώ χωρίς να έχουν δηλώσει ποτέ στην Ελλάδα, τι έγινε με τα εμβόλια, με τις ενέσεις, με τα φάρμακα, με τα υπόθετα, ποιοι κάνανε τις λεγόμενες χρυσές λίστες, τι γινότανε με το όργιο των λεγόμενων ορθοπαιδικών ανταλλακτικών, και τότε θα βρούμε γιατί υπάρχει αυτή η ομερτά. Και εδώ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, στην εξεταστική την οποία έχουμε καταθέσει, θα διαπιστώσετε ότι η πρόταση των δύο κυβερνητικών κομμάτων, του ΣΥΡΙΖΑ και των Ανεξάρτητων Ελλήνων, των βουλευτών μας, έχουν μία ακόμα διαφορά. Αναφέρονται σε μία υπόθεση, στην υπόθεση του Κελπνό, και μάλιστα στα θέματα των διαφημιστικών δαπανών, τα θέματα δηλαδή εκείνα τα οποία αφορούν πληρωμή δημοσιογράφων, εφημερίδων και μέσων, προκειμένου να συμμετέχουν σε αυτή τη μαφία της αντιπολιτεύσεως, αλλά και εκείνων των εταιριών, των Media Shop, που υπήρξαν διαμεσολαβητές και οι οποίοι, θα θυμίσω, ότι ήταν και αυτοί που χειριζόντουσαν τις επιστροφές του 30% της διαφημιστικής δαπάνης που προβλέπεται ότι θα έπρεπε να δίνονται στον πελάτη. Έχουν και ένα τρίτο όμως ερώτημα. Και το ερώτημα αυτό αφορά το περίφημο Ερίκος Δινάν. Το περίφημο Ερίκος Δινάν, που μετά τη σύλληψη του Προέδρου του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού κ. Αντρέα Μαρτίνη και τη συζύγου του για πάτη κατά εξακολούθηση, άρχισε να ανοίγει στόματα. Ξέρετε πότε κατατέθηκε η πρώτη ερώτηση? Η πρώτη ερώτηση κατατέθηκε πριν από το 2000, αν θυμάμαι καλά το 1996-97, που ο σημερινός δημοσιογράφος, τότε διευθυντής του Ελεύθερου Τύπου, ο κύριος Ντάσκας, ξεκίνησε μία μεγάλη έρευνα για το θέμα του Ερίκος Δινάν. Ένα κληροδότημα του Ερυθρού Σταυρού, το οποίο περιέργως πουλήθηκε σε ιδιώτες. Ξέρετε ποια ήταν η τύχη του κυρίου Γιάννη Ντάσκα? Εκδιώχθηκε από όλα τα μέσα στα οποία εκλήθη να δουλέψει. Και παρόλα αυτά συνέχισε να πηγαίνει και να καταθέτει στα δικαστήρια. Από εκείνη την εποχή κατέθεται ερωτήσεις στη Βουλή. Ο πανίσχυρος όμως τότε Μαρτίνης ήταν αυτός ο οποίος δεν ακουμπήθηκε ποτέ από κανέναν. Για να δούμε τι γινόταν με την υπόθεση του Ερίκος Δινάν. Για να δούμε τι γράφουν μέσα οι ελεκτές του Σώματος Επιθεωρητών Υγείας και Πρόνοιας για εταιρείες στις οποίες συμμετείχαν και ήταν μέτοχοι συγγενικά πρόσωπα πολιτικών. Αναφέρομαι συγκεκριμένα. Εταιρεία IAI, Relate, λαμβάνει το 2009 το 20% του συνολικού ποσού που συγκεντρώθηκε από πολίτες σε εράνους υπέρ του Ερυθρού Σταυρού. 1 στα 5. 1 ευρώ έδινε το παιδάκι στο σχολείο για τον Ερυθρό Σταυρό, 5 ευρώ το ένα το έπαιρνε η διαφημιστική εταιρεία. Κατά διαβολική σύμπτωση ανήκει σε οικογένεια πολιτική. Θα την ανοίξει η Εξεταστική Επιτροπή. Σύμφωνα με το ίδιο πόρισμα για τη διαφημιστική προβολή του εράνου του Ερυθρού Σταυρού τη χρονιά εκείνη, που ξεπερνά τα 235.000 ευρώ,
σε κόστος, δεν τηρήθηκε καμιά διαγωνιστική διαδικασία όπως θα έπρεπε. Και βεβαίως προχωράμε στις περίφημες ιστοσελίδες, οι οποίες στήθηκαν από συμβούλους υπουργών, χωρίς να έχουν καν τη δημοσιογραφική ιδιότητα. Άλλοι εξ αυτών προφυλακίστηκαν, άλλοι εξ αυτών βρίσκονται στη δικαιοσύνη και άλλοι εξ αυτών συνεχίζουν να αποτελούν τα περίστροφα της διαπλοκής. 80.000 ευρώ, 200.000 ευρώ, 250.000 ευρώ από το Κελπνό. Προκειμένου να διαφημιστεί τι? Να διαφημίσει το Κελπνό μέχρι κονδύλια από την Ευρωπαϊκή Ένωση που αφορούσαν τον καρκίνο ως μεταδοτική ασθένεια τον καρκίνο. Και ρωτώ τον ελληνικό λαό από το βήμα. Ποιος δεν θέλει να γίνει η έρευνα για την υγεία? Και για ποιο λόγο το 90% του χρόνου ασχολούμαστε με το τι συμβαίνει με τις διαπραγματεύσεις που έχουμε τη δυνατότητα να το συζητούμε για αρκετές μέρες και ώρες όποτε θέλει το οποιοδήποτε κόμμα να συγκαλέσει συζήτηση? Ακριβώς γιατί από αυτό το μαύρο χρήμα της υγείας, που είναι εισάξιο, όπως είπε η κυρία Ράικου φεύγοντας, σκάνδαλο των εξοπλιστικών, προκύπτει το μαύρο χρήμα που έκτισε το κράτος της διαπλοκής. Αυτή λοιπόν εδώ η κυβέρνηση. Μία κυβέρνηση δύο κομμάτων που συναντηθήκαμε με διαφορετικούς πολιτικούς χαρακτήρες και καταγωγές. Είμαστε εδώ γιατί ακριβώς ούτε ο ΣΥΡΙΖΑ ούτε οι ανεξάρτητοι Έλληνες έχουμε καμία σχέση με αυτό το βρώμικο παρελθόν. Και καλό όποιους δεν θέλουν από τους συναδέλφους βουλευτές να έχουν σχέση με αυτό το παρελθόν της διαπλοκής, της διαφθοράς, της ρομιάς, να ψηφίσουν την Εξεταστική Επιτροπή. Να μπούμε μέσα στην αίθουσα και να πούμε την αλήθεια στον ελληνικό λαό. Να κατασχέσουμε τα κλεμμένα. Να επιστρέψουν πίσω εκείνοι οι οποίοι κλέψανε τα λεφτά του ελληνικού λαού και εκείνοι οι οποίοι πολιτικοί ακουμπήσανε το δάχτυλο στο μέλι, να πληρώσουν επιτέλους την ποινή που αξίζει να πληρώσουν από τον ελληνικό ποινικό κώδικα. Δεν θα κάνουμε πίσω, κυρίες συνάδελφοι, και τη χάρη των εκλογών δεν θα σας την κάνουμε. Θα τελειώσει η Εξεταστική Επιτροπή, θα τελειώσει η Προανακριτική Επιτροπή, θα αποδοθούν οι ευθύνες, η Ελλάδα έχει βγει από τον δρόμο των μνημονίων και όταν θα φτάσουμε σε σημείο πλέον ο ελληνικός λαός να αρχίσει την ευημερία, τότε μπορούμε να ξανατσακωθούμε πολιτικά. Μέχρι τότε μην ελπίζετε ότι θα πέσει αυτή η κυβέρνηση. Ευχαριστούμε τον κύριο Πάνο Καμένο, αρχηγό των Ανεξάρτητων Ελλήνων. Προχωρούμε στον κατάλογο με την βουλευτή.